πολύ σημαντική μέρα σήμερα για τις υποδομές της πρωτεύουσάς μας, καθώς ονοματοδοτούμε τον πρώτον από τους δύο μετροπόλικες, αυτό το τεράστιο κινούμενο εργοστάσιο, το οποίο θα διανοίξει την βασική σύραγγα της γραμμής 4 του μετρό. Γραμμή 4 του μετρό είναι το μεγαλύτερο δημόσιο έργο το οποίο θα εκτελεστεί στη χώρα μας τα επόμενα χρόνια. Μέχρι το τέλος της δεκαετίας η γραμμή 4 θα είναι έτοιμη. Όπως είπε και ο Υπουργός, θα εξυπηρετήσει σχεδόν 350.000 Αθηναίους συμπολίτες μας και θα δώσει μια τεράστια ανακούφιση στο συγκοινωνιακό πρόβλημα της πρωτεύουσας. Ένα ακόμα σημαντικό έργο υποδομής, το οποίο δρομολογείται από αυτήν την κυβέρνηση. Ευχόμαστε γρήγορες ταχύτητες στον νέο Μετροπόντικα και με το καλό να τηρήσουμε όλα τα χρονοδιαγράμματα, ώστε αυτό το τεράστια σημασία σε έργο υποδομής να παραδοθεί στους Αθηναίους εντός των προσχεδιασμένων χρονοδιαγραμμάτων. Και πάλι συγχαρητήρια σε όλους όσοι δρομολόγησαν αυτήν την προσπάθεια και με το καλό στην ονοματοδοσία του επόμενου. Ο επόμενος θα τον ονομάσουμε Νίκη, θα ξεκινήσει από την άλλη πλευρά της γραμμής 4 από το άλσος Βεϊκού πολύ σύντομα για να συναντηθούν ιδίω στον Ευαγγελισμό. Έτσι, τα λέω καλά, πολύ ωραία. Για να συναντηθούν στον Ευαγγελισμό, με το καλό σε... Σε λίγους μήνες. Σε κάποιους μήνες, εν πάση περιπτώσει. Σε κάποιους μήνες από τώρα, ανάλογα με την ταχύτητα με την οποία μπορούν να κινηθούν.